Κρυός, φωτιά πάντα έτοιμη για δράση, γεμάτη πάθος και ενέργεια. Ταύρος, φαγητό, η απόλαυση της ζωής, αγαπούν την καλή κουζίνα και την άνεση. Δίδυμη, διπλή προσωπικότητα, επικοινωνιακή και ευέλικτη, αλλά και λίγο απρόβλεπτη. Καρκίνος, σπίτι, η οικογένεια και η ασφάλεια είναι το παν για αυτούς. Λέων, βασιλιάς με αυτοπεποίθηση και λάμψη, πάντα στο προσκήνιο. Παρθένος, τελειότητα αναλυτική και οργανωτική, δεν αφήνουν τίποτα στην τύχη. Ζυγός, ισορροπία, αναζητούν την αρμονία σε όλες τις σχέσεις τους. Σκορπιός, μυστήριο, έντονοι και παθιασμένοι, κρατούν τα μυστικά τους καλά κρυμμένα. Τοξότης, εξερεύνηση, αγαπούν την περιπέτεια και την ελευθερία. Εγώκερος, φιλόδοξος, με στόχους και πειθαρχία, πάντα σε αναζήτηση επιτυχίας. Υδροχόος, επαναστάτης, πρωτοπόροι και καινοτόμοι, σκέφτονται έξω από τα συνηθισμένα. Ιχθύς, όνειρο, ευαίσθητοι και ονειροπόλοι, ζουν σε έναν κόσμο φαντασίας. Κάθε ζώδιο έχει τη δική του μοναδική ταυτότητα, που μας θυμίζει πόσο διαφορετικοί και όμορφοι είμαστε όλοι.